ένα σοβαρό θέμα, αλλά θέλουμε ιδιαίτερα να ασχοληθούμε με την σχιζοφρενική, σχιζοειδική στάση κάποιων δημάρχων που μετριώνται στα δάχτυλα της μιας παλάμης. Και το κάνουμε για έναν λόγο, για να υποστηρίξουμε τη μακροχρόνια διαδρομή μας, το κύρος της μακροχρόνιας διαδρομής μας, και από την άλλη πλευρά γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να στηρίξουμε την αξιοπρέπεια των θεσμών, ιδιαίτερα δε εμείς που έχουμε δώσει όλες μας τις δυνάμεις προκειμένου ο θεσμός, ο αυτοδιοικητικός θεσμός και ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός να αποκτήσουν το κύρος αλλά και τις δυνατότητες να παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο ως οφείλουν να το κάνουν σε αυτή τη δύσκολη θέση που βρίσκεται η χώρα μας. Αυτός είναι και ο λόγος που σήμερα βρισκόμαστε για να σχολιάσουμε αυτά τα οποία έγιναν εχθές στο Περιφερειακό Συμβούλιο, που κατά τη γνώμη μου ήταν μια μαύρη σελίδα που απαιτεί αφενός με ένα από τους ίδιους συγγνώμη απέναντι σε όλους τους πολίτες αλλά και απέναντι στον θεσμό της περιφερειακής αυτοδιοίκησης και από την άλλη πλευρά θέλει με αυτόν τον τρόπο να δείξει κάτι που η Περιφερειακή Αρχή το υπηρετεί με όλες τις δυνάμεις, την αυτοτέλεια στην λειτουργία των δύο θεσμών. Ξέρετε και πρέπει να το μάθουν όλοι οι πολίτες, οι δύο θεσμοί είναι διακριτοί θεσμοί και αυτοτελείς θεσμοί. Ο ένας θεσμός δεν μπορεί να παρεμβαίνει στα εσωτερικά και στον τρόπο λειτουργίας του άλλου θεσμού. Γι' αυτό και όπως έχετε παρατηρήσει και έχουν δει όλοι οι πολίτες, όλα αυτά τα χρόνια εμείς σεβόμαστε απολύτως την αυτοτέλεια στην λειτουργία των δύο θεσμών και προσπαθούμε πάντοτε να την κατοχυρώνουμε, να την δυναμώνουμε και πολλές φορές όταν χρειάζεται να γίνονται διορθωτικές κινήσεις. Και οι διορθωτικές κινήσεις δεν μπορεί να γίνουν μόνο από τα συλλογικά όργανα, είναι και ευθύνη των ίδιων των πολιτών. Είναι ευθύνη των ίδιων των πολιτών να καταλάβουν ότι τέτοιες συμπεριφορές δεν βοηθάν κυρίως στην εξυπηρέτηση των μεγάλων προβλημάτων, αλλά και στην επόδοση των μεγάλων ζητημάτων που σήμερα απασχολούν τους Πελοποννήσιους συμπολίτες μας. Θα ήθελα από την πρώτη στιγμή να πω ότι η συνεργασία μας με την πρωτοβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση ήταν μια συνεργασία όχι συναισθηματικών και φιλικών σχέσεων, ήταν μια εξαιρετικά θεσμική συνεργασία σε όλα τα μεγάλα προβλήματα. Από την πλευρά της περιφέρειας δεν πάρθηκε ποτέ καμία πρωτοβουλία που αφορούσε κοινούς στόχους χωρίς την ενημέρωση και τη συνεργασία με τις δημοτικές αρχές. Εχθές λοιπόν ζήσαμε αυτή τη σχιζοφρενική κατάσταση. Μια σχιζοφρενική κατάσταση η οποία κυρίως δεν αντανακλά και δεν μπορεί να αντανακλά στο θεσμικό επίπεδο της αξιοπρέπειας και του σεβασμού, αλλά χαρακτηρίζει όμως προσωπικά την συμπεριφορά αυτών των ελάχιστων δημάρχων οι οποίοι δεν σεβάστηκαν τον χώρο, δεν σεβάστηκαν την αυτοτέλεια των θεσμών και οι οποίοι προσπάθησαν για άλλη μια φορά να εκμεταλλευτούν το χώρο και την δημοκρατική λειτουργία ενός συλλογικού οργάνου προκειμένου να εκπροσωπήσουν τις δικές τους μύχιες σκέψεις, την ιδιοτέλειά τους και πάνω απ' όλα για να αποδείξουν ότι το περιεχόμενό τους και η προσωπικότητά τους προσωπιάζει
με χουλιγκάνους και με χουλιγκανισμό. Και αυτό δεν θα μας απασχολούσε, ούτε θα το κρίναμε, εάν ήταν μόνο συμπεριφορές οι οποίες μπορούν να εκδηλωθούν σε γήπεδο. Δεν μπορούν όμως και δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση οι συμπεριφορές αυτές να εκδηλώνονται κατά τη διάρκεια της λειτουργίας ενός συλλογικού οργάνου. Θα ήθελα για την ιστορία του θέματος και για τον αποπροσανατολισμό όλων αυτών που νόμισαν ότι μπορούσαν να βρουν βήμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να πω δύο κουβέντες. Το χθεσινό θέμα ήταν ένα κρίσιμο θέμα για την εξέλιξη της αντιμετώπισης του μεγάλου προβλήματος που αντιμετωπίζει η Περιφέρεια Πελοποννήσου και που έχει να κάνει με την ολοκληρωμένη διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Δεν το επαναλαμβάνω, είναι μια διαρκής απειλή, η οποία απειλεί όλη την Πελοπόννησο. Και όπως εχθές ανέφερα, ήδη τα πρόστιμα για το 2016 είναι ένας νέος έμφυα, ο οποίος επιβάλλεται στους πολίτες της περιφέρειας Πελοποννήσου, γιατί τα πρόστιμα για το 2016 ξεπερνάν τα 8 εκατομμύρια ευρώ για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Αυτό είναι μια βαθύτατη πληγή η οποία επηρεάζει την ζωή των ανθρώπων μας. Επηρεάζει την ίδια την προσπάθεια που κάνουμε προκειμένου να αναπτύξουμε και να δημιουργήσουμε την δική μας οικονομία. Συζητούσαμε λοιπόν για τη ΣΠΕ. Η ΣΠΕ, η Στρατηγική Περιβαλλοντολογική Μελέτη Επιπτώσεων για τον ΠΕΣΔΑ, είναι ένα κείμενο εξαιρετικά απαραίτητο προκειμένου να εγκριθεί η αναθεώρηση του ΠΕΣΔΑ που αποτελεί το μεγάλο εργαλείο των κανόνων για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος. Η ΣΠΕ λοιπόν δεν την έφτιαξε η Περιφέρεια Πελοποννήσου. Τη ΣΠΕ την έφτιαξαν οι ίδιοι δήμαρχοι και το συλλογικό τους κατά νόμο υπεύθυνο όργανο που είναι ο ΦΟΣΔΑ. Αυτό το κείμενο, αυτή τη μελέτη την έστειλα στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας έτσι όπως απαιτείται από τον νόμο. Και ο Υπουργός μας διαβίβασε το έγγραφο αυτή τη μελέτη για να γνωμοδοτήσει το Περιφερειακό Συμβούλιο όπως θα γνωμοδοτήσουν και διάφοροι άλλοι θεσμοί πάνω σε αυτό το κείμενο. Ξεκαθαρίζουμε λοιπόν ότι η μελέτη δεν ήταν δική μας. Η μελέτη ήταν των Δημάρχων. Η μελέτη ήταν του ΦΟΣΔΑ. Η μελέτη μας εστάλει από το Υπουργείο. Το Περιφερειακό Συμβούλιο όφιλε να γνωμοδοτήσει μέσα στα πλαίσια της λειτουργίας του και της ευθύνης του επί της συγκεκριμένης μελέτης. Όπως και βέβαια το Προεδρείο του Περιφερειακού Συμβουλίου είχε καλέσει τον ΦΟΣΔΑ της Περιφέρειας Πελοποννήσου, δηλαδή το υπεύθυνο όργανο των κυρίων δημάρχων που ασχολείται με αυτό το θέμα και έχει την ευθύνη, όπως επίσης και τον μελετητή της μελέτης αυτής που ο ίδιος ο ΦΟΣΔΑ έστειλε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν και αντιλαμβάνονται όλοι ότι η οποιαδήποτε άλλη παρουσία δεν θα βοηθούσε και δεν βοηθάει στην ευθύνη της διαβούλευσης που έκανε το Περιφερειακό Συμβούλιο. Οι κύριοι δήμαρχοι, αυτοί οι λίγοι δήμαρχοι, είχαν εκφράσει τις απόψεις τους μέσα στα συλλογικά τους όργανα. Από την άλλη πλευρά, θέλω να τονίσω και μία συνθήκη αγένειας η οποία δημιουργήθηκε. Οι κύριοι δήμαρχοι που παρευρέθηκαν εκεί δεν ούτε ενημέρωσαν το Προεδρείο, ούτε στις εκκλήσεις του Προεδρείου, εάν εκπροσωπείται ο ΦΟΣΔΑ για να λάβει το χώρο, δεν απάντησε κανένας. Η
παρέμβασή τους, η παρέμβαση του ενός δημάρχου, του ενός γνωστού δημάρχου, για την χουλιγκανική του ιδιότητα, αμάβρωσε την εικόνα. Όχι την εικόνα του Περιφερειακού Συμβουλίου. Αμάβρωσε την εικόνα των υπόλοιπων δημάρχων. Και αμάβρωσε και το περιεχόμενο της συνεργασίας των δύο αυτοδιοικητικών θεσμών. Ασφαλώς και βέβαια, σε καμία περίπτωση, το κύρος του Περιφερειακού Συμβουλίου δεν επέτρεψε αυτή η προσπάθεια να γενικευθεί και να δημιουργήσει ένα ρήγμα στις σχέσεις μεταξύ της Περιφερειακής Αρχής και της πρωτοβάθμιας αυτοδιοίκησης, της ευθύνης των δημάρχων. Γι' αυτό και κάνουμε σήμερα αυτή τη συνέντευξη, για να ξεκαθαρίσουμε ένα θέμα, ότι αυτές οι μεμονωμένες ενέργειες σε καμία περίπτωση δεν επηρεάζουν τις δημιουργικές σχέσεις μεταξύ της περιφέρειας, του περιφερειακού θεσμού και του πρωτοβάθμινου αυτοδιοικητικού θεσμού. Οι σχέσεις μας είναι ισχυρές, η συνεργασία μας είναι εξαιρετική και είναι εξαιρετικά δημιουργική. Γιατί η περιφέρεια Πελοποννήσου αυτή τη στιγμή έχει έναν πολιτικό λόγο, έχει μία πολιτική πρακτική, η οποία είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουν, επηρεάζει τις γενικότερες πολιτικές εξελίξεις. Κατά τη διάρκεια αυτή, η ψυχραιμία που κράτησε το Περιφερειακό Συμβούλιο, αλλά και το υψηλό επίπεδο των παρεμβάσεων των μελών του Περιφερειακού Συμβουλίου, ανέδειξε και το πολιτιστικό background που έχει η Περιφερειακή Αρχή, η οποία γνωρίζει πλέον να αντιμετωπίζει αυτές τις μεμονωμένες, ακραίες και επικίνδυνες συμπεριφορές. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι το αποτέλεσμα της συζήτησης και η θετική γνωμοδότηση είναι, θα έλεγα, το τελευταίο βήμα προκειμένου να προχωρήσουμε στην υπογραφή της συμβάσεως, η οποία πλέον και για την σημερινή κυβέρνηση αποτελεί πλέον την διαπιστωμένη λύση του προβλήματος. Και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είδα σήμερα ξαφνικά μια ανακοίνωση τριών παρατάξεων, οι οποίες λένε και οι οποίες ομιλούν για τη δημοκρατική συμπεριφορά του Προεδρείου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Ήταν μια πράξη, θα έλεγα, εξαιρετικά λαϊκιστική, μια πράξη που αναδεικνύει τις ένοχες συνειδήσεις και την ενοχή τους απέναντι στην προσπάθεια που κάνει σήμερα η Περιφέρεια. Και είναι ένοχη η συνείδησή τους, γιατί βλέπουν ότι οι απόψεις τους και τα όνειρά τους δεν μπορούν ποτέ να πραγματοποιηθούν σε αυτή την Περιφέρεια. Και από την άλλη πλευρά, αυτός ο ακραίος λαϊκισμός τους είναι ακριβώς αυτός που δημιουργεί προβλήματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι εμείς νιώθουμε δικαιωμένοι. Νιώθουμε δικαιωμένοι γιατί το σχέδιό μας επαληθεύτηκε και επιβεβαιώνεται διαρκώς και συνεχώς. Όλες οι υπόλοιπες κουβέντες δεν έχουν καμία σημασία. Όταν η μελέτη του ΦΟΣΔΑ αλλά και το ίδιο το σχέδιο του ΠΕΣΔΑ, το οποίο θα το εγκρίνει και θα το αποφασίσει το Περιφερειακό μας Συμβούλιο, αντιλαμβάνεται και διατυπώνει την άποψη ότι το σχέδιο της Περιφέρειας Πελοποννήσου είναι το πιο βέλτιστο σχέδιο από όλα
τα υπόλοιπα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι θα μπορούσε να μας δημιουργήσει εικόνες μιας θριαμβευτικής αντίληψης πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν το κάναμε όμως ποτέ. Είμαστε πολύ συνετοί, γνωρίζουμε πώς θα κινηθούν τα πράγματα, είμαστε πολύ σίγουροι για αυτό που κάνουμε και είμαστε πάρα πολύ σίγουροι ότι αυτό το έργο θα βελτιώσει ακόμα περισσότερο την ζωή των ανθρώπων μας, θα βοηθήσει πάρα πολύ οικονομικά τους πολίτες, θα ξεκαθαρίσει οριστικά και αμετάκλητα και θα απαλλάξει την περιφέρεια Πελοποννήσου από την μαφία των σκουπιδιών που τόσο πολύ ταλαιπώρησε και ταλάνισε την περιφέρειά μας όλες αυτές τις δεκαετίες. Από την άλλη πλευρά, είδα και το εξής παράξενο στην ανακοίνωση αυτών των τριών παρατάξεων, ότι το έργο, λέει, της περιφέρειας στην αντιμετώπιση του προβλήματος στα 5 χρόνια είναι 0. Εμείς τελειώσαμε το σχέδιό μας μέσα σε χρόνο ευρωπαϊκού ρεκόρ. Μέσα σε 1,5 χρόνο είχαμε τελειώσει κάτι που μέχρι τότε ήταν αδιανόητο. Παρεμπιπτόντως να πω ότι εμείς δεν πήραμε την πρωτοβουλία από μόνοι μας. Η αδυναμία του ΦΟΣΝΑ και η αδυναμία των δημοτικών αρχών να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα ήταν ακριβώς αυτό που μας κάλεσε για να μας δώσει την αρμοδιότητα, εάν την θέλαμε, για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα αυτό. Και επειδή γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει αυτό το πράγμα για την περαιτέρω ανάπτυξη της περιφέρειάς μας, το αναλάβαμε και το φέραμε σε πέρας μέσα σε χρόνο ρεκόρ. Η σημερινή κυβέρνηση για 2 χρόνια καθυστέρησε την υλοποίηση αυτού του έργου. Και το έργο αυτό, όπως πολλές φορές έχουμε πει, έχει εγκριθεί από όλα τα ελεγκτικά και δικαστικά όργανα της ελληνικής πολιτείας. Συμβούλιο Επικρατείας, Ελεγκτικό Συνέδριο, Ευρωπαϊκή Επιτροπή, από όλα τα όργανα έχει κριθεί και έχει αποφασιστεί ότι είναι το πιο διαφανές και ξεκάθαρο έργο. Είναι γεγονός και το αντιλαμβάνομαι αυτό, ότι τους συγκεκριμένους δημάρχους τους πειράζει ότι είναι υποχρεωμένοι πλέον να μειώσουν τα τιμολόγια και τα τέλη από τους πολίτες. Και αυτό νομίζω ότι τους εκθέτει, γιατί αυτό θα έπρεπε να είναι η στρατηγική τους εξ αρχής. Οικονομικά λοιπόν το σχέδιό μας, σύμφωνα με την μελέτη των δημάρχων, είναι στο 30% το κόστος της ολοκληρωμένης διαχείρισης από το κόστος που παρουσίασαν αυτοί στα τοπικά σχέδια, στα 12 από τα 26 τοπικά σχέδια που υπέβαλαν στον ίδιο το μελετητή τους. Θα ήθελα να κλείσω αυτό το θέμα, λέγοντας το εξής, ότι κοιτάξτε, η ευθύνη της δημοκρατικής λειτουργίας, αλλά και του κύρους ενός θεσμού, δεν είναι ευθύνη μόνο των δημάρχων και των παρατάξεων, είναι και ευθύνη όλων μας. Όλοι οι πολίτες, όλοι οι φορείς, τα μέσα ενημέρωσης και όλοι εσείς που γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το πρόβλημα, θα πρέπει ουσιαστικά να έχετε και το δικαίωμα της δικής σας άποψης πάνω σε αυτά τα θέματα και στα τεκτενόμενα. Δεν μπορεί ο κάθε ένας να μεταφέρει απόψεις οι οποίες κινούνται μέσα από τον δικό του ψυχισμό, μέσα από τις δικές του δεσιδημονίες, μέσα από την δική του υποκριτική στάση και μέσα από την ιδιοτέλειά του για να καλύπτει το ένα ή το άλλο από τα προβλήματα που έχει. Επίσης θα ήθελα να σχολιάσω και κάτι που το είδα και με παραξένευσε. Εχθές υπήρξε μια οργανωμένη βία
παρέμβαση στην Οικονομική Επιτροπή, όπου κάποια μέλη ενός νεοφανούς, μιας νεοφανούς ένωσης αγροτοκτηνοτρόφων εισέβαλαν στην Οικονομική Επιτροπή κατά την ώρα της συνεδρίασής της. Κάτι που ρητός και κατηγορηματικά απαγορεύεται από τον κανονισμό λειτουργίας. Παρ' όλα αυτά, η πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής, η κυρία Νικολάκου, μαζί με τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής, συζήτησαν τα εξ αυτών υποβληθέντα αιτήματα και προβλήματα και κατέληξαν στο τέλος σε μία λογική η οποία εξ αρχής φανέρωσε την διαλεκτικότητα της Οικονομικής μας Επιτροπής και την καλή του συνεργασία, εκφράζοντας προς την Πρόεδρο και προς την Οικονομική Επιτροπή τις ευχαριστίες τους για τη συζήτηση και για το αποτέλεσμα της συζήτησης. Παρουσιάστηκε βέβαια από όλους αυτούς τους εθελοντές δημοσιογράφους ότι ήταν μια πράξη βίας, μια πράξη η οποία έφερε σε αντιπαράθεση την Οικονομική Επιτροπή με τους συγκεκριμένους και πάνω απ' όλα δεν παρουσιάστηκε αυτό που οφείλει ο καθένας να κάνει, την αλήθεια του γεγονότος. Η δημοσιογραφία, τα μέσα ενημέρωσης δεν μπορούν παρά να παρουσιάζουν μόνο και μόνο την αλήθεια, χωρίς να κάνουν σκόντο στη μία ή στην άλλη πλευρά. Αυτό είναι και αυτό μια μαύρη σελίδα των χθεσινών γεγονότων. Είναι κάτι